Απευθυνόμαστε σήμερα στους Έλληνες συμπολίτες μας με σκοπό να τους ενημερώσουμε για το θέμα της νέας ταυτότητας Ελλήνων πολιτών. Από το Φλεβάρι του 2023 η κυβέρνηση προσπαθεί να περάσει κρυφά με μια κοινή υπουργική απόφαση τη δυνατότητα και στα αστυνομικά τμήματα να φωτογραφίζουν τους πολίτες για τη νέα ταυτότητα Ελλήνων πολιτών, χωρίς διαγωνισμό, χωρίς διαβούλευση και χωρίς να έχουμε καμία ενημέρωση σαν φωτογραφικός κλάδος. Όσες φορές και αν προσπαθήσαμε ή δεν μας δέχτηκαν στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη ή μας έδωσαν ασαφείς και αφηρημένες απαντήσεις. Οι ελάχιστες πιο συγκεκριμένες αναιρέθηκαν πριν αλέκτορ λαλήσει. Η πιθανότητα να φωτογραφίζουν οι αστυνομικοί υπάλληλοι τους πολίτες γεννά και δημιουργεί δεκάδες προβλήματα και ειλικρινά, όσο και αν ψάξαμε, δεν βρήκαμε κανέναν σκοπό που να εξυπηρετεί. Κανείς δεν έχει συμφέρον και δεν διευκολύνεται από τη διάταξη αυτή. Ο μόνος παράγοντας που κερδίζει και έχει συμφέρον είναι η εταιρεία που έχει αναλάβει το έργο και θα αποκομίσει τεράστια κέρδη και μέσω του παραβόλου. Το ποσό της απευθείας ανάθεσης έχει ξεκινήσει από τα 500 εκατομμύρια ευρώ και έχει φτάσει αισίως τα 800 εκατομμύρια στις πλάτες των Ελλήνων πολιτών. Έχει δοθεί ήδη από τις αρχές Φεβρουαρίου στην εταιρεία 100 εκατομμύρια προκαταβολή. Συμπολίτες μας, η μέθοδος που προωθεί η κυβέρνηση είναι εις βάρος των πολιτών και εις βάρος της αποτελεσματικότητας της αστυνομίας, με το να μετατρέπει αστιφύλακες σε φωτογράφους, στερώντας τους από την αστυνόμευση και την προστασία των πολιτών από το έγκλημα. Είναι ακόμη εις βάρος των Ελλήνων πολιτών που θα ταλαιπωρούνται απίστευτα στημένοι σε ουρές έξω από τα αστυνομικά τμήματα, πληρώνοντας μάλιστα και 10 ευρώ παράβολο, πράγμα που σήμερα δεν υπάρχει. Εκτός αυτού θα αυξάνεται η ταλαιπωρία των πολιτών αν η φωτογράφηση γίνεται στο αστυνομικό τμήμα. Ήδη ο χρόνος παραμονής και αναμονής στο αστυνομικό τμήμα ξεπερνά τα 45 λεπτά ανά πολίτη, με σωρία προβλημάτων και στα αστυνομικά τμήματα αλλά και στην ψηφιακή πλατφόρμα. Συμπολίτες μας, όλη αυτή η ταλαιπωρία των πολιτών δεν χρειάζεται. Δεν εξυπηρετεί κανέναν. Υπάρχει η πλατφόρμα MyPhoto που σήμερα οι διαπιστευμένοι επαγγελματίες φωτογράφοι αναρτούν τις φωτογραφίες των πολιτών και από εκεί η κάθε αρμόδια υπηρεσία μπορεί να την αντλήσει και να τη χρησιμοποιήσει τουλάχιστον σε 3 κρατικά έγγραφα. Η δυνατότητα αυτή εξυπηρετεί απόλυτα τους πολίτες χωρίς καμία καθυστέρηση, χωρίς ουρές και αναμονές, με απόλυτη ασφάλεια. Σας ευχαριστούμε. Ένωση Καλλιτεχνών Φωτογράφων Αθήνας.